Η συνύπαρξη ανθρώπων και μικροβίων έχει απασχολήσει πολλές φορές τους επιστήμονες. Μία μελέτη που παρουσιάσαμε πρόσφατα και η οποία έγινε από το Τμήμα Οικολογίας και Εξελικτικής Βιολογίας στο Πανεπιστήμιο του Κολοράντο, έδειξε ότι τα μικρόβια που συσσωρεύονται σε κάθε σπίτι φτιάχνουν τη δική τους κοινότητα, η οποία όταν ελεγχθεί από ειδικούς μπορεί να μαρτυρήσει τα πάντα για τους ενίκους αυτού του σπιτιού. Συγκεκριμένα, όπως αναφέρεται στο επιστημονικό έντυπο Proceedings of the Royal Society B, κατά την ανάλυση των δειγμάτων από 200 σπίτια, εντοπίστηκαν πάνω από 125.000 είδη βακτηρίων και 70.000 είδη μυκήτων. Οι έρευνες έδειξαν ότι κατά μέσο όρο κάθε σπίτι περιέχει πάνω από 5.000 διαφορετικά είδη βακτηρίων και περίπου 2.000 είδη μυκήτων. Οι μύκητες είναι αυτοί που βοηθούν να προσδιοριστεί η τοποθεσία του νοικοκυριού, ενώ τα βακτήρια προσδιορίζουν την ταυτότητα των ενίκων του σπιτιού ακόμα και των ζώων που μένουν εκεί. Όπως λένε οι επιστήμονες, περισσότερη ποικιλία μικροοργανισμών υπάρχει μέσα σε ένα σπίτι παρά στο περιβάλλον. Όπως σημειώνουν οι επιστήμονες, οι μικροοργανισμοί αυτοί τρυπώνουν στο σπίτι μας, μέσω των ανοιχτών παραθύρων και πορτών, ή τους κουβαλούν οι άνθρωποι στα ρούχα και στα παπούτσια τους. Ωστόσο, ανέφεραν ότι αν και μερικά μικρόβια είναι παθογόνα, τα περισσότερα είναι αυλαβή ή ακόμη και ωφέλιμα και οι άνθρωποι δεν χρειάζεται να ανησυχούν για αυτά. Ωστόσο, μια νεότερη μελέτη έρχεται να συμπληρώσει στοιχεία αναφορικά με τα μικρόβια που υπάρχουν στα μαξιλάρια μας όταν πέφτουμε για ύπνο. Οι επιστήμονες από το Πανεπιστήμιο του Μάντσεστερ έβαλαν στο μικροσκόπιο 10 μαξιλάρια ύπνου τα οποία ήταν σε τακτική χρήση από 1,5 χρόνια μέχρι και 20 έτη. Από την έρευνα που έκαναν διαπίστωσαν ότι ο μύκητας που βρέθηκε με τη μεγαλύτερη συχνότητα ήταν ο ασπέργυλος, Spargillus fumigatus, ένας πολύ επικίνδυνος ιδιαίτερα για ασθενείς με μειωμένη άμυνα του οργανισμού τους, όπως είναι οι καρκινοπαθείς, τα άτομα με λευχαιμίες, όσοι έχουν υποβληθεί σε μεταμόσχευση, άτομα που λαμβάνουν θεραπεία με κορτικοστεροειδή και οι ασθενείς με AIDS. Η συχνότητα των μολύνσεων με τον ασπέργυλο αυξάνεται και επεκτείνεται και σε άλλες ομάδες ασθενών. Ο ασπέργυλος είναι υπεύθυνος για σοβαρές παθήσεις και θανάτους σε ασθενείς με μειωμένη άμυνα του οργανισμού τους, ενώ αποτελεί και αιτία επιδείνωσης αλλεργικών καταστάσεων όπως είναι το άσθμα. Μεταφέρεται από τον αέρα και υπερισχύει της άμυνας του ανθρώπινου οργανισμού, εισβάλλοντας κυρίως στα υγμόρια και στους πνεύμονες. Επίσης, μπορεί να εισβάλλει και σε όργανα όπως ο εγκέφαλος. Σύμφωνα με τους επιστήμονες, τα μαξιλάρια του ύπνου περιέχουν από 4 του 16 διαφορετικά είδη μυκήτων. Όπως είπαν μάλιστα, ένα μαξιλάρι μπορεί να περιέχει πάνω από 1 εκατομμύρια σπόρους μυκήτων που τρέφονται από τα απορρίμματα ζωηφίων που ζουν στη σκόνη και από το ανθρώπινο δέρμα, το οποίο υποβάλλεται σε απολέπιση κατά τη διάρκεια του ύπνου. Οι ειδικοί συστήνουν να γίνεται τακτική απολύμανση των μαξιλαριών και να αλλάζουμε τακτικά μαξιλαροθιές, ενώ προτείνουν και τη χρήση ειδικών μαξιλαροθικών που προστατεύουν από μύκητες, αναφέροντας το παράδειγμα της Αγγλίας όπου χρησιμοποιούν πλαστικά καλύματα για προστασία από επιμολύνσεις από τον ασπέργυλο. The Real GR